Θετικές δηλώσεις από τη Λουίς Χέι. Δεύτερο μέρος. Δηλώσεις για θεραπεία. Μετά από κάθε δήλωση μπορείτε να επαναλαμβάνετε νοερά ή δυνατά. Αγαπώ τον εαυτό μου και συγχωρώ τον εαυτό μου. Συγχωρώ τον εαυτό μου που επέτρεψα στο θυμό, στο φόβο, στη δυσαρέσκεια ή οποιοδήποτε άλλο συναίσθημα δυσάρεστο να βλάψει το σώμα μου. Μου αξίζει να θεραπευτώ. Το σώμα μου γνωρίζει πώς να αυτοθεραπευτεί. Συνεργάζομαι με τις διατροφικές ανάγκες του σώματός μου. Τρέφω το σώμα μου με νοστιμότατες υγιεινές τροφές. Αγαπώ κάθε εκατοστό του σώματός μου. Βλέπω δροσερό, καθαρό νερό να ρέει μέσα στο σώμα μου και να ξεπλένει όλες τις ακαθαρσίες. Τα υγιή μου κύτταρα δυναμώνουν μέρα με την ημέρα. Εμπιστεύομαι τη ζωή για να ενισχύσω τη θεραπεία μου με κάθε τρόπο. Κάθε χέρι που αγγίζει το σώμα μου είναι ένα θεραπευτικό χέρι. Οι γιατροί μου είναι έκπληκτοι με το πόσο γρήγορα θεραπεύεται το σώμα μου. Κάθε μέρα και με κάθε τρόπο γίνομαι όλο και δυνατότερος, όλο και δυνατότερη και υγιέστερος, υγιέστερη. Αγαπώ τον εαυτό μου. Είμαι ασφαλής. Η ζωή με αγαπά. Είμαι θεραπευμένος και ολοκληρωμένος. Είμαι θεραπευμένη και ολοκληρωμένη. Για να υποστηρίξετε την υγεία και την αγάπη προς το σώμα σας. Αυτή είναι μια άνετη και εύκολη περίοδος της ζωής μου. Εκπλήσωμαι ευχάριστα με το πόσο εύκολα το σώμα μου προσαρμόζεται στην εμεινόπαυση. Κοιμάμαι πολύ καλά τη νύχτα. Το σώμα μου είναι ένας πολύ καλός φίλος. Ζούμε μια υπέροχη ζωή μαζί. Ακούω τα μηνύματα του σώματός μου και αναλαμβάνω την κατάλληλη δράση. Βρίσκω χρόνο για να μάθω πώς δουλεύει το σώμα μου και τι χρειάζεται διατροφικά για να έχει τη βέλτιστη υγεία. Όσο περισσότερο αγαπώ το σώμα μου, τόσο πιο υγιής νιώθω. Γεια σώμα, σε ευχαριστώ που είσαι τόσο υγιές. Δείχνεις υπέροχο σήμερα. Δείχνεις υπέροχη σήμερα. Είναι χαρά μου να σε αγαπώ και να σε οδηγήσω στην τέλεια υγεία. Έχεις τα ομορφότερα μάτια. Αγαπώ το όμορφο σχήμα σου. Αγαπώ κάθε εκατοστό σου. Σ' αγαπώ πολύ. Σ' αγαπώ αγαπημένο μου σώμα που με στηρίζεις. Είσαι ένα τόσο όμορφο σώμα. Σε ευχαριστώ που είσαι τόσο ευλίγιστο και συνεργάσιμο σήμερα. Απλά λατρεύω το να βλέπω τη δύναμη και τη χάρη σου. Όταν αντιμετωπίζετε δυσκολίες,
Αφήνω αυτό το συμβάν με αγάπη. Περασμένο, ξεχασμένο. Αντιμετωπίζω με προσδοκία την επόμενη στιγμή μου, η οποία είναι φρέσκια και καινούρια. Μόνο καλές εμπειρίες βρίσκονται εμπρός μου. Η αγάπη με υποδέχεται όπου κι αν πηγαίνω. Αγαπώ τη ζωή και η ζωή με αγαπά. Όλα είναι καλά και το ίδιο είμαι κι εγώ. Όλα είναι καλά. Όλα έχουν μία έκβαση προς το καλύτερο όφελός μου. Από αυτή την κατάσταση μόνο καλό θα βγει. Είμαι ασφαλής. Απολαμβάνω μία ειρηνική λύση σε αυτό το πρόβλημα. Η δύσκολη κατάσταση επιλύεται γρήγορα και όλοι νιώθουν ικανοποιημένοι με το αποτέλεσμα. Απελευθερώνω όλο το δράμα από τη ζωή μου και τώρα εισπράττω ενέργεια από τη γαλήνη. Θετικές δηλώσεις για ευημερία. Ευημερώ οπουδήποτε κι αν στραφώ. Το εισόδημά μου συνεχώς αυξάνεται. Ευλογώ και ωφελώ τους πάντες στον κόσμο μου και οι πάντες στον κόσμο μου με ευλογούν και με ωφελούν. Η ζωή με αγαπά και πάντα τακτοποιεί τις ανάγκες μου. Αποδέχομαι με ευγνωμοσύνη όλα τα καλά που έχω στη ζωή μου εδώ και τώρα. Η ζωή με αγαπά και μου παρέχει αυτά που χρειάζομαι. Έχω εμπιστοσύνη στο ότι η ζωή θα με φροντίσει. Μου αξίζει η αυθονία. Η ζωή πάντα καλύπτει τις ανάγκες μου. Η αυθονία ρέει μέσα στη ζωή μου με απρόσμενους τρόπους κάθε μέρα. Δηλώσεις για να προετοιμαστείτε για το τέλος της ζωής. Στο τελείωμα αυτής της ζωής ανυπομονώ να συνδεθώ και πάλι με τους αγαπημένους μου στην άλλη πλευρά. Κάνω το ταξίδι μου στην άλλη πλευρά αυτής της ζωής με χαρά και ευκολία και γαλήνη στην καρδιά μου. Είμαι τόσο ενθουσιασμένη που θα δω αγαπημένους μου στο τέλος αυτού του ταξιδιού. Βλέπω μόνο αγάπη και γαλήνη στην άλλη πλευρά αυτού του σταδίου της ζωής μου. Μόνο καλό βρίσκεται εμπρός μου. Είμαι ασφαλής και με αγαπούν.